Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Σήμερα θα δείξω κάποιες καινούργιες κασέτες. Και λοιπόν το θέμα μας είναι σήμερα για τις κασέτες του PSP. Θα δείξω και το PSP στο τέλος του βίντεο. Και πάμε. Η πρώτη μου κασέτα GTA Genesis. Ωραία κονσόλα, μπορεί να την παίξετε κι εσείς, να αγοράσετε την, ωραία είναι. Και πάμε στην επόμενη. Λοιπόν, έχουμε ένα παιχνίδι που δεν ξέρω πώς ονομάζεται, αλλά είναι ωραίο. Το έχω παίξει. Ωραίο, να το πάρετε κι εσείς. Λοιπόν, αυτό είναι το πιο ωραίο παιχνίδι που έπαιξα ποτέ. Να το πάρετε κι εσείς. Είναι σε προσφορά. Πολύ ωραίο. Να ξέρετε, είναι το πιο ωραίο παιχνίδι που έχω παίξει. Ωραία γραφικά. Να το πάρετε κι εσείς. Εδώ. Γραφικά βλέπετε. Έχει και αστυνομία, τέτοια φάση. Και λοιπόν έχουμε το Iron Man 2. Το 2. Ωραίο. Από γραφικά πολύ ωραίο. Θα το πάρετε κι εσείς. Ωραίο είναι. Έχουμε το Crash. Ωραίο παιχνίδι, καινούριο. Ωραία γραφικά. Το έχει και σε Xbox άμα θέλετε. Θα πάτε να το αγοράσετε. Είναι σε τιμή προσφοράς για το PSP και για το Xbox. Στο Xbox έχει πιο ωραία γραφικά. Και ναι. Και λοιπόν σε αυτό το σημείο θα δείξω το PSP μου. Έχω το PSP. Μην βλέπετε εδώ, είναι η τηλεόραση, δεν είναι παιχνίδι. Και λοιπόν αυτό είναι το PSP μου. Ναι. Παίζω αμάξια τώρα. Αυτό το παιχνίδι που σας έδειξα ήδη με τα αμάξια. Έχω παίξει μια πίστα και είναι ωραίο. Ωραίο είναι. Να το πάρετε κι εσείς. Παρόλο που κάνει 100 ευρώ το τέτοιο. Άμα πουλάνε να το πάρετε στο Κοτσόβολο γιατί εκεί είναι πιο ωραίο. Ή μπορείτε να το βρείτε σε σίγουρα βίντεο κλαμπ ή στο Κοτσόβολο ή στη Queen. Γιατί είναι ωραίο. Είναι ωραίο. Ωραίο είναι. Και λοιπόν αυτό ήταν το βίντεο μου. Ξέχασα κάτι να σας δείξω. Λοιπόν, αυτό είναι το κινητό μου. Το κινητό μου. Ωραίο κινητό. Sonic. Να έχω μπαταρία. Ωραίο κινητό. Να το πάρετε κι εσείς. Παρόλο που κάνει 5 ευρώ. Λοιπόν, εδώ έχουμε το Assassin. Ωραίο παιχνίδι. Assassin παιχνίδι. Πολύ ωραίο. Να το πάρετε κι εσείς. Και αυτά ήταν. Αυτό ήταν το βίντεο μας. Γεια σας, θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Θα κάνω και άλλο βίντεο άμα βρεθεί με ένα χρόνος. Και θα τα πούμε στο άλλο βίντεο. Γεια σας.